Καλημέρα σας. Πρωτομαγιά σήμερα και θα να κοιτάξουμε να ελέγξουμε το βαρέλι φύτευσης. Δείτε ότι σε κάποιο κομμάτι μας έχουν ξεκολλήσει. Άλλο είναι καλά. Το έχουμε καθαρίσει, το έχουμε περιποιηθεί, το δείτε και από κοντά. Στο λεπτάκι να πάω την κάμερα γιατί είναι και μόνος. Βλέπετε. Εδώ έχουμε φυτέψει την περιά μας. Έχουμε καθαρίσει όλα τα ποτηράκια για να φυτέψουμε και τα υπόλοιπα. Τα σαλάτα που λένε το αρχίζει και μεγαλώνει. Αυτό τώρα μας ξεκόλλησε, δεν το είχαμε κολλήσει καλά, θα το κολλήσουμε, δεν είναι τίποτα, θα πάρουμε λίγο σιλικόνη. Το είχαμε βάλει λίγο, είχε μπει πολύ λίγη κόλλα εδώ. Σήμερα αυτά, αλλά διορθώνεται, δεν χρειάζεται να το αλλάξουμε κάτι. Το μαρούλι μας εδώ έχει γίνει τεράστιο, όπως βλέπετε. Εδώ έχουμε φυτέψει και μελιτζάνα, αγκουριές, πιπεριές, ντοματιά. Μια ντοματιά δεν πάει καλά εδώ. Είχε και καρπούς όταν την πήρα. Με λουδάκια πολύ μικρή είναι για να αντέξει τόσα. Να αντέξει. Δεν μου φαίνεται και ότι ήταν και καλή που την αγόρασα. Το ζήτημά μας είναι ότι εδώ είχαμε φυτέψει ένα ραπάνι και έχει γίνει τεράστιο ραπάνι, όπως βλέπετε. Ως κουπριά χωρίς τίποτα. Και η κουπριά που έχει εδώ πέρα τα ποτηράκια είναι από τα φυντάνια, πέρα από το γεωπόνο, δεν είναι κάτι έξτρα. Θα δείτε πως κόβουμε και καθαρίζουμε το φυτό μας. Θα βγάλουμε το ραπανάκι και το κάνουμε σαλάτα σήμερα. Μισό λεπτάκι λίγο να ζυγίσω την κάμερα. Να ζουμάρουμε και λίγο όσο γίνεται. Ένα μαχαιράκι τέτοιο το παίρνουμε. Εγώ έχω αυτό το πυρηνικό παλιό. Βάζουμε μέσα. Κόβουμε τη ρίζα. Αυτό. Έτοιμο το ραπανάκι. Την ουρά να την πετάμε στο κομπό. Το ίδιο και με τα φιλαράκια. Δεν το πετάμε στο κομπό, το κρατάμε. Τώρα αυτό είναι στους κότες το πάμε γιατί έχουν και κοτούλες. Και το αφήνουμε και κομποσοποιείται εδώ πέρα. Κάψετε. Αυτό είναι καθαρό πλέον και θα φυτέψουμε διάφορα. Είτε μαρούλια, είτε έχω ετοιμάσει φασόλια. Θα βάλουμε και φασόλια βέβαια. Όλα θα βάλουμε. Θα το δείτε σε ένα μήνα πάλι θα είναι κομπλέ. Ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Είναι για να δούμε πώς λειτουργεί η γλάστρα φύτευσης, όχι τίποτα άλλο. Αφού κόψαμε λοιπόν το ραπανάκι, θα φυτέψουμε και άλλα στη γλάστρα φύτευσης. Να το ραπανάκι που κόψαμε, πανέμορφο, μεγάλο. Τα φύλλα τελικά τα πήραμε άνω αυτά στις κοτούλες για να είναι και οι νεαϊκότες. Θα φυτέψουμε τώρα βουλίτα, βασιλικό. Είχα πάρει και ένα θυμαράκι κάποια στιγμή το οποίο το βάλω εδώ στον κήπο, δεν τράβηξα. Θα το βάλω εδώ πέρα, θα έχει απ' όλα. Κρεμμυδάκια, σκόρδα, διάφορα είδη μικρά φασόλια, μεγάλα φασόλια, καλαμπόκι. Το καλαμπόκι είναι πολύ βασικό και ολιόσπορος. Αν πιάσουν, να βάλουν στην πάνω μεριά για να αναπτυχθούν και να σκαρφαλώσουν ντοματιές μου, αγκουριές μου, όλα. Κουκιά, μαυρομάτικα φασόλια. Τώρα αυτά τα κόκκινα είναι του εμπορίου. Δεν είναι τόσο. Τα βιολογικά είναι από το σούπερ μάρκετ τα έχω πάρει τα άλλα. Τώρα αυτά έρχεται και τα πήρα από τη λαϊκή που λένε. Από το πανηγύρι κάτω στη Λαδίθια. Πρωτομαγιά. Λοιπόν, για καλά σας παιδιά, τι κάνετε. Καλημέρα, καλά μήνα. Εγώ φυτεύω. Κάνω και το βιντεάκι στο YouTube. Από χώμα τώρα θα βάλω αυτό το. Ναι. Από αυτό που λένε λίγο καρύδα, τριμμένη, τέλος πάντων δεν λέει και τίποτα. Ακόμα θα βάζω εγώ, αλλά τώρα το είχα πάρει. Θα πάρει πέρσι να κάνω αυτές τις δοκιμές. Μου έχει μείνει, θα το χρησιμοποιήσω τώρα. Πώς το κάνω. Ας ξεκινήσουμε από τα ψηλά προς τα χαμηλά, που πάνω προς τα κάτω δηλαδή. Στέψουμε τα καλαμπόκια. Ρίχνουμε λίγο νερό. Τα έχουμε καθαρίσει τα ποτηράκια, δεν έχουν κόμμα μέσα, λίγο να τα δείτε. Βλέπετε. Έχουν, αλλά είναι λίγο το χώμα. Εδώ που βγάλαμε το ραπανάκι είναι αυτό εδώ. Έχουν λίγο χώμα. Κάνα δύο που έχουν χαλάσει, έχουν ανοίξει, θα τα κολλήσουμε με σιλικόνη. Μεθαύριο πάω να πάρω τώρα λίγη σιλικόνη. Σήμερα δεν μπορεί να πάρει και πρωτομαγιά ενεργεία. Θα πιάσω λίγο εδώ πέρα, θα ξανακολλήσουμε με σιλικόνη. Τώρα έτυχε 2-3 και δεν μου κολλήσανε καλά. Συμβαίνουν αυτά. Γεράζουμε τώρα, την έχουμε εκεί. Και ξεκινάμε τη διαδικασία. Ρίχνουμε λίγο νερό μέσα. Ρίχνουμε λίγο χωματάκι, φανταστείτε, σαν πατησπριά έχουμε και πολύ.
μαζί. Πετάμε το σπόρο μας και θα βάλουμε καλαμπόκι. Και λιώσπο πάνω. Ό,τι πιάσει. Το λιώσπο είναι από βιολογικά προϊόντα. Ελπίζω να πιάσει. Ξάριχνουμε λίγο. Το σκεπάσουμε. Αποτίζουμε. Έτοιμο το ένα ποτηράκι. Θα βγάζουμε από χώμα για να ξέρουμε που έχουμε φυτέψει. Γιατί επειδή είναι 50 κομμάτια, 48 ποτηράκια, άμα δεν κάνουμε και μια τακτική, λίγο έτσι τυπικά που λένε, θα μπερδευτούμε τίποτα άλλο. Δεν χαλάει, δεν παθαίνει τίποτα τουλάχιστον. Έτσι κι αλλιώς και 2 και 3 φυτά να βγουν σε μια τρύπα, σε ένα ποτηράκι δηλαδή, δεν έγινε και τίποτα. Βάζουμε εδώ το μαρούλι μας γίνει ψηρίο. Είναι καλά. Βάζουμε λίγο νερό. Καλαμπόκι. Λιώσπο. Όποιοι πιάσει. Αν πιάσουν όλα, πιάσουν, δεν πειράζει. Ίσως φαίνεται μικρός ο χώρος, γιατί πίνουν με το βαρέλ. Το βαρέλ είναι 150 λίτρα χώμα, 200 πόσο είναι μάλλον. Δεν το πάσουμε και πάλι λίγο. Ξαέρθουμε και λίγο νερό. Έτοιμο. Για τα καλαμπόκια που θα φυτρώσουν εμπερκεσούμε στη σκοφή εδώ πέρα, οπότε δεν χρειάζεται να βάζουμε έξτρα βέργες ούτε για σκιές τίποτα. Δηλαδή θα ανεβεί η αγκουριά μας, το καρπούζι μας, η ντοματιά, θα προσφέρουν και σκιές και στα κάτω φυτά. Και δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Μπορούμε βέβαια να φυτέψουμε και εδώ πέρα 3-4 σιδεράκια, που χώμα είναι, και να καθίσουμε να δεν πιάσουμε, ή αν δεν θέλουμε να έχουμε καλαμπόκια και τέτοια, αλλά εντάξει. Το ίδιο για την άλλη μεριά. Θα το κάνουμε στα πάνω αυτό, θα φτιάξουμε 4. Αλλά μπορεί θέλει και ανοιξιά. Είναι καλαμποκάκια αυτή, δεν θα φτιάξουμε φέτος. Δεν θα φτιάξουμε. Καλαμποκάκια. Δεν λιώσουμε. Σκεπάζουμε. Να ρίχνουμε νερό. Έτοιμο. Πάμε σε άλλο πέτρο. Εδώ. Αυτό τώρα δεν έχει έτσι καλά. Έχει δώσει καλά κάτι που κάνει. Δεν πειράζει. Θα φύγει και λίγο νεράκι. Όχι, δεν είναι τίποτα. Και να βάζουμε λίγο. Κόμμα. Ένα καλαμπόκι. Ξανά λιώσπορους. Και όλα μαζί να πιάσουν δεν έγινε τίποτα. Δηλαδή να πιάσουν και 2 καλαμπόκια στην ίδια στο ίδιο ποτηράκι. Δεν μας λέει δεν έγινε τίποτα, δεν πειράζει. Είδαμε από πέρσι ότι σε ένα σημείο σε αυτό που ξεκόλλησε, δηλαδή είχαν βγει 4 φυτά. Γι' αυτό και ζορίστηκε. Είχα βάλει και λίγη κόλλα εκεί. Αλλά δεν έγινε τίποτα. Σίγα, πάρουμε και λίγο σιλικόνη μια φορά το χρόνο, δεν είναι. Είναι κόλλα σιλικόνη. Το περνάμε, το κλείνουμε έτσι, περνάμε το δάχτυλο εκεί, το κρατάμε λίγο και μετά κόλλησε αυτό. Δεν είναι καμία ταλαιπωρία ιδιαίτερη. Τώρα τι άλλο έχουμε να φυτέψουμε. Έχουμε τα σκόρδα μας, τα κρεμμύδια μας, τα κουκιά μας. Πάμε να φυτεί εδώ. Έχουμε βασιλικό και βλήπο. Πάμε. Απ' όλα θα δούμε. Μαυρομάτικα φασόλια, άσπρα, μαύρα, εγώ τα βάζω ανακατεμένα. Γιατί να τρως ένα φασόλι, λέει υγιεινά, πρέπει να τρως απ' όλα. Έχουμε και μπάνιες. Θα βάλεις όλα εκεί. Και ό,τι θέλει φύση θα βγάλει. Αν κάποια δεν βγει, δεν πειράζει, δεν γίνει κάτι, δεν στενοχωρηθούμε. Μπορεί να μην είναι ευδοκιμή. Νομίζω ότι ξέρω και εγώ ποιο μήνα πρέπει να τα φυτέψουμε. Όποτε βρω χώρο, πετάω σπόρους. Όποιο πιάσει, γίνεται θηρίο που λέγω. Κοιτάξτε να δείτε. Ή όπως το ραπανάκι που είχε γίνει ένα μέτρο. Αυτό δεν μπορούμε να το φυτέψουμε σήμερα, άλλη μέρα. Συνεχίζουμε εδώ. Και έχουμε βάλει, να μην τα βάζουμε, δηλαδή μην βάζουμε όλα τα φασόλια εδώ, ας πούμε, και όλες τις ντοματιές εδώ, να είναι λίγο σκόρπιο. Αυτό χρειάζεται, είναι λίγο βασικό. Θα βάλουμε κόκκινο, μου φάει και γίγαντες, θα βάλουμε μέσα. Χαμός. Πάμε λίγο χώμα. Βάζουμε νεράκι, να αποτιστεί.
Αυτό. Θες καλά λίγο. Παρακάτω. Το ίδιο. Θα πέσει και κανένα καλαμπόκι και χαμηλά δεν βάζεις. Βάλουμε και κανένα βλήτο. Βάλουμε και κανένα βλήτο. Εδώ κάτω που έχω ένα μεγάλο ποτήρι, όταν το έφτιαχνα, δείτε, κάποια ποτήρι και τα έκανα πιο μεγάλα από άλλη σωλήνα. Εδώ θα βάλω το θυμάρι μου. Αυτό εδώ. Γιατί θα φυτέψουμε και αρωματικά φυτά και λουλούδια εδώ. Δηλαδή θα έχει ταυτόχρονα πολλά είδη φυτών και αρωματικά και λουλούδια και από όλα. Τι κάνουμε πάλι για να φυτέψουμε το θυμάρι μας. Ρίχνουμε πάλι νερό. Βάζουμε το θυμάρι. Τώρα αυτό δεν ξέρω να πιάσει γιατί το φύτεψα μια φορά και το ξερίζωσα πάλι δεύτερη φορά. Το ποτίζουμε, το αφήνουμε εκεί και ελπίζουμε η φύση να μας συγχωρέσει το λάθος που είχαμε κάνει και να το διορθώσει τη ζημιά και να αναπτυχθεί το θυμάρι μας. Θα φυτέψουμε και βασιλικό. Δηλαδή, εγώ θέλω να έχω στο ίδιο βαρέλι και κρινάκια. Θα πάρω από το βράδυ από το πανηγύρι εδώ στη Φιλαδέλφια, θα πάρω και κρινάκια, θα πάρω διάφορα. Εδώ που είχαμε το. Να βάλω βασιλικό, θα βάλω εδώ ψηλά. Μου αρέσει ο βασιλικό. Θα βάλω πιο χαμηλά. Θα βάλω λίγο πιο χαμηλά. Τι κάνουμε πάλι, ρίχνουμε λίγο νερό. Και λίγο χώμα. Θα το ξέρω, θα το ξανακολουθήσω λίγο. Αυτά τώρα είναι από το σούπερ μάρκετ που πουλάνε εκεί μισό ευρώ, 1 ευρώ, αναλόγως τώρα πόσο το δίνει καθένα, 80 λεπτά. Τι έκανε. Θα βάλω κάπου στο σπορ, το άλλο θα βάλω πίσω. Παρασύστηκα τώρα εδώ και έκανα την κάμερα και δεν κοιτάξω το φακελάκι. Έγινε θέλω το φακελάκι στο χέρι, δεν μπορώ να βάλω και ένα φακελάκι σε ποτήρι. Πιάσα τη μερικά, άμα πιάσει και έξω έπισε. Την δικιά μας να έχουμε, λέω. Θα βάλουμε και 2-3 βλήτα γύρω γύρω. Συνέχεια με το ίδιο κόλπο, πάντου. Το λίγο θα βάλουμε εδώ. Θα βάλω εδώ και εδώ. Κομματάκι. Πώς βλέπετε έχει δουλειά, γιατί είναι 48 τρύπες, δεν είναι και μία ούτε δύο. Ούτε έχω μια γλάσσα που φύτεψα και τάξη που δείχνω στο κίνδυνο. Είναι μια γλάσσα, αλλά 48 ποτηράκια. Βάλω τώρα ότι σε κάθε ποτηράκι μπορεί να βάλεις και από 2-3 λεπτά. Και άλλο με ένα μεγάλο αριθμό, 100 σπόρους τουλάχιστον. Θα βάλουμε βλήτο. Θα προσέξω λίγο εδώ τα σπόρους. Τους φέρουμε από εκεί. Για να δω. Όχι, δεν φέρουμε. Από εκεί. Εδώ θα βάλω το βλήτο. Το ποτίσω. Έτοιμο για το βλήτο. Θα βάλω και από εδώ τώρα λίγο βλήτο. Δεν έχω βάλει εδώ, δεν θα σπίτι όλα τα ποτηράκια, αυτό είναι το λάδι. Θα βάλω από εδώ. Θα πάρουμε λίγο χώμα πάλι. Και έχω τη μητέρα που μου κάνει το βοηθό εδώ πέρα, μου κοντάει κάποια φορά. Αλλά δεν ξέρω να κρατάει κάμερα. Έχει και στο χέρι, όχι δεν ξέρει. Δεν μπορεί να την κρατάει, οπότε το κάνω όλα μοναχός. Που λέτε θέλω να φυτεύω και αρωματικά και ένα σωρό είδους σπόρων. Δεν έχω πρόβλημα. Θέλω στην ίδια κλάσσα είναι λίγο και λουλούδια και άνθη και μπαχτσέρες και μαρούλια και σπανάκια και όλα μαζί. Θα τα κάνω όλα μαζί.
μάσο τώρα θα το πάνω, να πάρει πιο γρήγορα. Λίγο έτσι κάτω. Το κάνω λίγο να γίνει για να το δείτε εσείς. Λίγο ακόμα. Γιατί είχαμε αδειάσει τα ποτηράκια πριν. Ακόμα. Και επιτέλους. 3 μίλια. Φασόλια, σκόρδα. Όλα βάλε εκεί. Βάλε ο κόσμο που λέει. Μην το ρίξεις κάτω την κάμερα. Έχω την κάμερα. Όχι ξέφυγα λίγο. Σκόρδα κρεμμύδια απ' όλα. Νεράκι. Μας μείνανε και κάποιοι σπόροι που δεν τους φυτέψαμε. Γιατί δεν τους φυτέψαμε έχουμε απειρώσει. Έχουμε εδώ να βάλουμε. Και εγώ πώς γίνεται εδώ. Τότε χορταίνουν σπόρους. Εμείς τώρα τελειώσαμε τάκα πώς έγινε. Είναι και 2 ποτηράκια βέβαια που δεν μπορούμε να τα φυτέψουμε, αλλά δεν πειράζει. Θα τα φυτέψουμε αύριο μεθαύριο. Πότε θα έχουμε κενό. Τώρα είναι και πρωτομαγιά και πανηγύρι. Πάμε στο πανηγύρι, πάμε. Είναι σημαντικό. Ήρθαν και τα πανηγύρια. Κρεμμύδια, βάλουμε και λίγα φασόλια γίγαντες ακόμα διάφορα εδώ. Όχι, δεν πρέπει να βάζουμε και δεν το λυπόμαστε. Δεν είναι βάλει ένα σπόρο εδώ και μην βάλεις εκεί και 30 πόντους εδώ και βγάλει την κορδέλα και μέτρα. Τι να μετρήσεις τώρα, τι κάθε μετράει. Και 2 μαζί να βγούνε δεν έγινε κάτι. Και εδώ που είναι δηλαδή φυτεμένο, μπορούμε να το βάλουμε πάλι ένα σπόρο, δεν έγινε τίποτα. Εγώ σε αυτήν την ντομάτα θα βάλω και ένα φασόλι. Θα δούμε, θα βγει. Τι πειράζει. Βγήκε, αν δεν βγήκε δεν έγινε τίποτα. Και τώρα θα βάλω και ένα κουκί. Άμα βγήκε, δεν βγήκε, δεν πειράζει. Δεν έχει δηλαδή τώρα βάλε εκεί και να είναι 30 πόντους και 31 και όχι μάστονα 27 πόντους. Τι κάνουμε, κοντοβήκαμε πολύ, το δρόμος. Εκεί θέλει πολλώνα να είναι τόσο. Τώρα ο σπόρος να θα πάρει ένα πόντο και εδώ ένα πόντο και εκεί, καλά εντάξει. Σίγουρα με το ένα του κεράμα να φτιάξει. Εγώ αυτά που σου πει δεν τα θεωρώ και πολύ σοβαρά, είναι πιο πολύ έτσι για το design του λέω. Αλλά πιο ωραίο design και να έχεις. Βασιλικό, γλύκα, καλαμπόκια, τοματιές, κολετικίες. Όλα μαζί, σε ένα βαρέλι. Χωρίς τίποτα. Χωρίς γλύφασμα, χωρίς στενοχώρια, χωρίς κάψιμο. Αν είναι δεν σκάβω, τίποτα. Με το ματιάρακι βάζω λίγο το χρώμα, αυτό είναι πόσο κάνει και μισή ώρα. Μια φορά το μήνα. Μια φορά που θα φυτέψω το μήνα. Και μια φορά το χρόνο που θα κάνω μια συντήρηση. Δηλαδή 1, 2, 3 ποτηράκια που δεν είχαν κολλήσει καλά. Αυτό είναι. Τώρα για να τα ποτίσουμε, γιατί χρειάζεται και να τα ποτίσουμε αφού τα φυτέψαμε, θα βάλουμε και λίγο νερό, δεν γίνεται αλλιώς. Ανοίγουμε το λάστιχο. Και όπως βάζουμε νερό σε μια γλάστρα, αυτό είναι από πάνω. Τίποτα. Θα αφήνουμε 1-2 λεπτά να τρέξει, δεν χρειάζεται να το πλημμυρίσουμε που λέμε, γιατί θα πάει παντού το νερό έτσι κι αλλιώς. Και η φύση μετά θα κάνει τη δουλειά της. Κάποιες φορές δεν θα ανοίξουν, κάποιες φορές θα ανοίξουν και αλλά δεν θα αναπτυχθούν, κάποιες θα αναπτυχθούν. Δηλαδή ραπανάκια θα βάλει σε 3-4 ποτηράκια. Βγήκε στο ένα, αλλά βλέπετε ότι βγήκε γερό. Βγήκε δυνατό, δεν χρειάζεται φάρμακα, δεν χρειάζεται τίποτα. Άστο να βγει γερό. Έτσι κι αλλιώς για να φάσει υγιεινά πρέπει να είναι και τα φυτά υγιεινά. Αν τα φυτά υγιεινά με φάρμακα, και βάλει τους φάρμακο και ξαναβάλει τους φάρμακο και ξαναβάλει τους φάρμακο, εντάξει τώρα. Γιατί έχει διαφορά να χρειαστεί να ρίξει λίγο φτιάχνει, λίγο γαλαζόπετρα. Αυτά είναι παραδοσιακά. Τώρα έτσι μια φορά και μπορεί να περάσουν 100 μαμούνια από πάνω και θες να τα διώξει. Όχι, δεν χρειάζεται. Άλλο να αφήσει και λίγο από κάτω. Και παράκαλα.
Αυτό είναι. Πότισμα τώρα το. Όποτε ξαναθυμηθούμε. Τον Ιούνιο. Πρωτομαγιά είναι. Άμα θυμηθώ τον Ιούνιο να τα ποτίσω, θα τα ποτίσω. Αυτό είναι. Δεν θέλει. Άντε και να πεις ότι θέλει να βάλεις ένα μπουκάλι τέτοιο την εβδομάδα. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Τέλος. Να είστε καλά. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.